Θα ήθελα να μιλήσω με κάποιον υπεύθυνο από την εκπομπή της ελληνοφρένειας, μπορώ? Εγώ είμαι. Εσείς είστε? Πείτε μου. Για να σας πω κάτι. Είμαι η μητέρα ενός παιδιού που έχει οφειλωθεί στον πόδι στον καράκι μου. Τώρα αυτό δεν φταίει, το παιδί εσείς φταίτε. Εγώ φταίω. Εσείς φταίτε καθόλου για αυτό που κάνατε χθες? Για ποιο? Για αυτό που δείξατε εκεί με το λογοσκούφι. Για την τηλεοπτική ελληνοφρένεια. Βεβαίως για την τηλεοπτική ελληνοφρένεια μιλάω. Επειδή μαρκάλευε ο Μπομπ τον Αστερία, τώρα σουρού τα λέει. Έχουν τα πράγματα. Μπορείτε να πάρετε δυο παιδικούς ήρωες και να το δείξετε αυτό σε μια εκπομπή. Εμείς δεν τα βλέπαμε, το σουρού μας είπε ότι τον παίρνει ο Μπομπ. Εσείς σαν υπεύθυνα άτομα και αν είχατε ένα παιδί. Και τον δίνει ενίοτε. Εσάς μιλάω κύριε μου. Ναι. Είχατε ένα παιδί. Ήταν σωστό αυτό που δείξατε χθες? Και τέλος πάντων τι έκανε ο Μπόμπος Φουγγαράκης με τον Αστερία? Αυτό που υπονοήσατε το είδα εγώ. Το σουρού τα έχει καταγγείλει αυτά για τη βία και τον τιουτισμό που προβάλλεται μέσα από αυτό το κοινωνικό σχέδιο. Ναι. Τα έχει πει το σουρού, γιατί αφήνει το παιδί σαν τα βλέπει? Είναι απαγορευμένη κάτι. Καταλαβαίνω γιατί συγχύζεστε, γιατί είναι αγαπημένος του γιού σας. Άμα ήταν ο Batman και το έκανε με το Superman θα είχατε επίσης πρόβλημα. Γιατί αν ήταν ο Γουίνι με το τίγρη το έκανε ποτέ. Ήταν μέσα στο βίζο, στο δάχος. Γιατί δεν διαστηθήκαν αυτοί οι ήρωες? Αν νομίζετε ότι ο Γουίνι δεν πούχ με τον τίγρη το έχουν κάνει. Λίγο το κάνανε αυτοί και δεν το είδαμε εμείς. Πότε έγινε αυτό το πράγμα? Ζεύρα τον έχει κάνει ο Γουίνι δεν πού τον τίγρη. Ορίστε. Τον έχει ξεζουμίσει. Σας παρακαλώ πολύ. Το κάνετε εσείς εχθές, σηκώνει και μήνυση σε αυτό. Δυο παιδικούς ήρωες να το βάζετε έτσι. Επειδή πηδιώσαν το δυο παιδικοί ήρωες. Μα τους ήρθε, τι να κάνουμε. Εμείς θα πάμε μήνυση που πηδιώσαν το ο Μπόμπος Φουγγαράκης με τον Αστερία, πώς το λέμε. Κυρία μου, και αφήνετε να ζητήσετε σε εντυπώσεις συγγνώμη για αυτό που κάνετε. Ο Πάτρικ. Δεν έχουν τα πράγματα. Αφού είχε όρεξη ο Πάτρικ, του ήρθε και του αλλού περίοδο δεν είχε κανείς από τους Σας παρακαλώ πολύ. Σας παρακαλώ πολύ για το επόμενο της ώρας και ο Πάτρικ δείτε και το αλλού. Και στο κάτω-κάτω και ο Μπόμπος Φουγγαράκης δίνει δικαιώματα. Τόσες τρύπες. Συγγνώμη.